προσθέσουμε το πρώτο ημίχρονο της παράτασης. Ο Μιτσιμπόνας έδωσε την μπάλα στον Κανιέμπα. Τρέχει δίπλα το Κυριλίδης για να τον βοηθήσει. Ο Κανιέμπα έκανε την προσποίηση. Πάντα Κανιέμπα έδωσε τώρα για Μπάνον. Προσπάθησε να φύγει και γίνεται το σούτ από μακριά. Πέφτει ο Κόνιμπεφ και νέα εκπληκτική απόκρουση στο σούτ του Αλεξούλη. Προσπάθησε να φύγει από Κανιέμπα, έφυγε, έκανε την παλιά να ξαναδούμε. Κοιτάξτε πόσο ωραία προσπάθησε να φύγει ο Καραπιάλης, ήρθε από πίσω ο Αλεξούλης, έπιασε το σούτ και κοιτάξτε πόσο ωραία. Επίσης ο Κόνιμπεφ διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Καταλαβαίνει την προσπάθειά του ο Κυριλίδης που στέκεται πολύ καλά κι αυτός. Να ο Καραπιάλης που φεύγει με εκπληκτικό τρόπο από τον Βίτλερ. Καραπιάλης, έρχεται εκεί ο Σμάιτς παρακαλώ. Να δούμε όμως τώρα τον Τσιόλι που αφήνει στον Κανιέμπα. Ναι, ο Κανιέμπα, out την μπάλα, μεγάλη ευκαιρία. Τον Σμάιτς αυτή η προσπάθεια έγινε, σέντρα δεν βγήκε, ο Μιχαήλ γλίστρισε κάπως. Ο Βουτυρίτσας ανοίγει μια παλιά για τον Κυριλίδη. Κανιέμπα τώρα, ένα τρομερό παιχνίδι, αγωνία, φάσεις, πολλές φάσεις μπροστά στις δύο αιστείες, κυρίως όμως μπροστά στην αιστεία του Κόρνιμπεφ. Να ο Τσιόλης, κάνει παλιά για τον Μπάνον, ο Μπάνον γυρίζει και τον Κανιέμπα. Κανιέμπα ανοίγει πολύ την μπάλα, γίνεται το σούτ από μακριά, κόβεται την μπάλα. Νέο σούτ, την μπάλα στον Πάνο, μόνο στον Πάνο προσπαθεί να μπει μέσα. Κόβεται, παίζει λέει ο Λομπέλο. Ένα τρομερό παιχνίδι κυρίες και κύριοι, κυρίως από πλευράς Λάρισσας που ομολογουμένως δεν πιστεύουμε να γίνουμε κουραστικοί. Έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ο Λομπέλο έτοιμος και αυτή τη στιγμή σφυρίζει και τη λήξη της παράτασης. Η Ξαμάξ κέρδισε τη Λάρισσα με 2-1. Και στην παράταση βέβαια παρέμεινε αυτό το σκορ. Έτσι οι δύο ομάδες δεν έλυσαν τις διαφορές τους ούτε στην παράταση. Έτσι η πρόκριση θα παιχθεί στα πέναλτι. Στην διαδικασία των πέναλτι η αγωνία έχει κορυφωθεί. Πρώτη θα χτυπήσει η Ξαμάξ με τον αρχηγό της, τον Χέρμαν. Μιχαήλ κατά τα δοκάρια. Οι τελευταίες οδηγίες στους παίχτες των δύο ομάδων, αυτούς που είναι κάτω από το κέντρο βέβαια και παρακολουθούν και αυτοί με πολύ μεγάλη αγωνία. Και να δούμε τον Χέρμαν. Στέλνει την μπάλα στα δίσκια. 1-0 για την Ξαμάξ. Σε επανάληψη το εύστοχο πέναλτι του Χέρμαν. Ενώ τώρα πήρε την μπάλα ο Γιώργο Μιτσιμπόνας. Απέναντί του βέβαια ποιος άλλος, ο Κόρνιμπεφ. Μιτσιμπόνας λοιπόν, αποκρούει ο Κόρνιμπεφ. Έφτασε η Λάρισσα το πρώτο πέναλτι. Ας ξαναδούμε. Έπεσε στη σωστή πορεία της μπάλας ο Κόρνιμπεφ. Και επανάληψη και έκδηλα βέβαια τα αισθήματα του Μιτσιμπόνα στο πρόσωπό του. Συνέχεια τον πέναλτι όμως. Να δούμε τώρα τον Ραβέλο. Να δούμε τον Ραβέλο, να δούμε και τον Μιχαήλ. Το 2-0 για την Ξαμάξ. Κοιτάξτε και πάλι πόσο Ραβέλο εύστοχη στο δεύτερο χτύπημα πέναλτι της Ξαμάξ. Ο Μπάνον θα είναι ο επόμενος παίκτης για την πρωταθλήτρια Ελλάδας που θα εκτελέσει αυτό το πέναλτι. Το δεύτερο πέναλτι, στο πρώτο αστόχησε ο Μιτσιμπόνας.
μέρος του Λάρισα σίγουρα αυτό το βράδυ. Κοιτάξτε την απόκριση του Κορνιμπέφ στο δεύτερο χτύπημα πέναλτι του Μπάνων. Σε επανάληψη η πολύ καλή απόκριση του Κορνιμπέφ. Έτσι λοιπόν το σκορ 2-0 στα δύο πρώτα πέναλτι. Ο Περέ, ο Ντε Καστέλ, ο Ντε Καστέλ έτοιμος για το τρίτο χτύπημα πέναλτι. Τρίτο γκολ για την Καμάρ. Και βέβαια αυτό το πέναλτι τώρα πρέπει να μπει. Πανηγυρίζουν οι Ελβετοί. Εκτελεστής θα είναι ο Τσιόλης. Χαμόγελα στο Ντε Καστέλ. Ο Τσιόλης λοιπόν. Παίρνει την μπάλα out, αν είναι δυνατόν. Και βέβαια η πρόκριση χάνεται για την πρωταθλήτρια Ελλάδος πάρα πολύ άδοξα. Μπορεί οι παίκτες της Λάρισσας, κυρίες και κύριοι, να μην εξτάξουν στα πέναλτι, κέρδισαν όμως εντυπώσεις. Βέβαια στο ποδόσφαιρο νικητής δεν είναι αυτός που κερδίζει εντυπώσεις, νικητής είναι αυτός που κερδίζει ακόμη και στα πέναλτι, ακόμα και με την τύχη αν θέλετε. Δυστυχώς για όλους εμάς που ευτυχήσαμε μπορούμε να πούμε, να δούμε μια εκπληκτική Λάρισα να κάνει ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, από τα καλύτερα παιχνίδια που έχουν κάνει οι ελληνικές ομάδες στο εξωτερικό. Δεν ευτυχήσαμε όμως να χειροκροτήσουμε μια πολύ μεγάλη πρόκληση, γιατί πραγματικά θα ήταν μια πολύ μεγάλη πρόκληση. Καλή τύχη αύριο στον ΠΑΟΚ, ευχόμαστε να έχει την τύχη που δεν είχε σήμερα η πρωταθλήτρια Ελλάδος, η Λάρισα. Καλή τύχη στον Παναθηναϊκό που προκρίθηκε στον δεύτερο γύρο. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό η μετάδοσή μας από τον Νέστατελ τελειώνει. Για μία ακόμα φορά συγχαρητήρια στη Λάρισα, άσχετα αν έχασε την πρόκριση.